Μέσα στα μάτια σου βλέπω το κύμα που σχάει στα κρογιάλι. Σαν νερά είδα σε όνειρο δύο λέξεις μου λες μαγικές. Και ξαφνικά όλα γύρω μου χάνονται. Είσαι φως που δεν αφήνει σκιές. Κράτησέ με σφιχτά, μου σε χάσω για πάντα φοβάμαι. Μια ζωή στο αντίθετο ρεύμα προσπαθώ να σε φτάσω. Σαν δυνάμω γλιστράς μου ξεφεύγεις, για ενοχές μου μιλάς. Κι αν τις νύχτες το αγγίγμα σου δεν γνώρισα, το μυαλό μου τώρα πια κυβερνάς. Κράτησέ με σφιχτά, μου σε χάσω για πάντα φοβάμαι. Μην προσπαθείς απόψε να μου πεις κουβέντες ενοχής, μόνο απλά κράτησέ με τρυφερά, ταξίδεψέ με. Μην προσπαθείς απόψε να μου πεις κουβέντες ενοχής, μόνο απλά κράτησέ με τρυφερά, ταξίδεψέ με. Καλησπέρα. Κάνουμε μια νέα αρχή και σήμερα εδώ στο Star Channel με μια εκπομπή που ασχολείται με τρυφερές προσωπικές ιστορίες. Καλησμένη είναι η κυρία Τασούλα Φυλακουλίδη. Τασούλα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Θέλεις να μου πεις γιατί έχεις έρθει εδώ σήμερα? Ναι. Ήρθα για την εκπομπή σας λόγω ότι έχω χωρίσει με τον άντρα μου, για το λόγο επειδή με έχει απατήσει και έχω τώρα και ένα μωράκι που δεν ξέρω το επίθετο του παιδιού. Του πατέρα. Του, ναι, πατέρα. Καταρχήν να σε ρωτήσω κάτι. Όταν λες ότι σε απάτησε, είναι κάτι το οποίο το έχει παραδεχτεί και ο ίδιος, είναι κάτι εξακριβωμένο? Μάλιστα. Ή είναι οι υπόνοιες σου αυτές? Όχι. Είναι... Το ξέρει και εκείνος. Δηλαδή, τα έχουμε πει, ας πούμε. Και ο ίδιος μου το είπε στο γράμμα του. Σου έστειλε λοιπόν κάποιο γράμμα σου, ο άντρας μου ήταν ναυτικός. Και ταξίδευε και για ένα διάστημα είχε σταματήσει να μου στέλνει χρήματα και γράμμα. Και γράμματα. Και μετά για ένα διάστημα μου ήρθε ένα γράμμα και μου γράφει ότι γνώρισα μία Αγγλίδα και ότι μου αρέσει και ότι πιστεύω ότι την αγαπάω. Όταν γυρίσω θα τα πούμε από κοντά. Άρα στο ομολόγησε ο ίδιος. Ναι, ναι. Από την πρώτη στιγμή. Μάλιστα. Το ότι θα μπορούσε να σε απατάει σε κάθε λιμάνι που θα βρισκόταν. Μετά είχε πει. Σου είχε πει από την αρχή. Όταν γνωριστήκαμε ότι έχει στη Ρουμανία, στη Βουλγαρία, κάθε λιμάνι ας πούμε είχε και μια κοπέλα, μια φιλενάδα. Εσύ τον ερωτεύτηκες, τον άντρα σου? Την αρχή όχι τόσο, δηλαδή... Όχι σαν κεραυνοβόλος έρωτος που λένε, σιγά αργότερα τον αγάπησα. Πώς οδηγήθηκε στο να τον παντρευτείς? Πώς? Πώς έφτασες στο να τον παντρευτείς? Δηλαδή πες μου πώς γνωριστήκατε, πες μου τα συναισθήματά σου και πώς κατέληξες στο να παντρευτείς έναν άνθρωπο. Γιατί μου λες ότι δεν ήσουν από την αρχή ερωτευμένη μαζί του. Ναι, γνωρίστηκα στην καφετέρια. Mm-hmm. Είχα φύγει από το σπίτι μου, είναι μια άλλη ιστορία αυτή. Έχεις φύγει από το σπίτι σου ενώ το έχεις σκάσει? Ναι, έφυγα από το σπίτι μου. Για ποιο λόγο? Όχι, για λόγο όταν έμαθα ότι δεν ήταν η μητέρα μου πραγματική. Έμαθες ότι ήσουν υιοθετημένη. Μάλιστα. Ούτε υιοθετημένη, απλώς μια έτσι θετή, όχι με χαρτιά και με αυτά. Το έμαθες στα πόσα σου χρόνια? 15. 15 χρόνων το μαθαίνεις αυτό. Γιατί οδηγήθηκες όμως να φύγεις? Θα μπορούσες να ψάξεις να βρεις την αληθινή σου μητέρα. Αυτό το καταλαβαίνω. Αλλά γιατί έφυγες από αυτή τη γυναίκα που σε μεγάλωσε? Δεν ήσουν ευτυχισμένη κοντά της? Όταν το μαθαίνεις για 15 χρονών, κάπου ας πούμε. Γιατί δεν πέρασα στη ζωή μου καλά από μικρό και κάπου όλα συγκεντρώνονται στο μυαλό όταν το μαθαίνεις αυτό 15 χρονών και. Σου έρχονται όλα πίσω. Γυρνάει, ας πούμε, αυτά που έχεις περάσει
και πώς να μιλήσεις αυτή τη γυναίκα, να την πεις μητέρα, μαμά. Δεν μου έρχονταν μετά. Ένιωσες τη στοργή της μάνας? Σαν μόνο έτσι να με πιάσει και να όχι. Με τον πατέρα σου κρατάς επαφή? Τώρα όχι. Εκείνα τα χρόνια, στην τρυφερή ηλικία, είχες δίπλα στον πατέρα σου? Ούτε από αυτόν. Άρα βλέπεις ένα τεράστιο αδιέξοδο μπροστά σου. Φοβερό. Να σε ρωτήσω κάτι, επειδή μου λες ότι ήσουν μικρή και είναι σίγουρο ότι ενώ πέρασες δύσκολη ζωή θα έχεις και όνειρα, έτσι δεν είναι? Ναι. Γιατί δεν επέλεξες να κάνεις κάτι μόνη σου εντελώς, να προσπαθήσεις να αποκτήσεις μια καριέρα, να προσπαθήσεις να χτίσεις κάτι δικό σου? Γιατί η λύση που επέλεξες ήταν ο γάμος? Γιατί μου άρεσε η οικογένεια. Να κάνω μια οικογένεια. Γιατί μου λείπε, ας πούμε, έτσι. Μήπως νόμιζα ότι θα είχα μια στοργή, ένα παιδί, θα είμαστε όλοι μαζί. Τον άντρα σου τον γνώρισε σε μια καφετέρια, από ό,τι ναι, μου είπες. Ναι, ναι. Και μου είπες ότι στην αρχή δεν ένιωσες έρωτα. Θέλεις να μου εξηγήσεις λιγάκι όλη αυτή την ιστορία και θέλεις να μου πεις και 5 πράγματα για το γάμο σου? Για τη ζωή μου. Για το γάμο σου και τη ζωή σου κοντά στον άντρα σου. Ήταν κρυφός από την πεθερά μου. Δεν έγινε φανερός. Γιατί η πεθερά μου δεν με ήθελε. Σαν, ας πούμε, μάνα του παιδιού της ήθελε άλλα όνειρα. Είχε άλλα όνειρα για το γιο της. Και σηκωθήκαμε και φύγαμε. Να σε ρωτήσω κάτι, πριν παντρευτείτε, πόσο καιρό ήσασταν μαζί και είχατε αυτή τη γνωριμία, αυτή ένα τη σχέση? Μήνα. Ένα μήνα. Σε αυτόν τον ένα μήνα κλιμακώθηκαν καθόλου τα συναισθήματά σου, αναπτύχθηκαν? Ναι. Μετά από ένα μήνα, ας πούμε, μόλις πήγαμε στη Ρόδο, με πήγε στη Ρόδο και ήθελα να δω κάποιον συγγενή μου. Από εκεί, ας πούμε, άλλαξε και... Δηλαδή, άρχιζα και τον αγαπούσα. Από τη δική του την πλευρά τα συναισθήματα ποια ήταν? Όχι, ήταν πολύ καλά. Μπορείς να πεις ότι ήταν ερωτευμένος μαζί σου? Ναι, ήταν η πρώτη του κοπέλα που παντρεύτηκε, δηλαδή, και είχαμε τέτοιο δέσιμο μαζί. Επειδή μου είπες κάτι πριν και μου έδωσες μια πολύ δυνατή εικόνα, μου είπες ότι αυτός ο άνθρωπος σου είπε εξ αρχής ότι έχω πολλές γυναίκες στη ζωή μου. Φαντάζομαι ότι το δέσιμο ήταν τόσο μεγάλο ώστε να εξομολογείται αυτά. Ναι. Μετά το γάμο τα είχε εξομολογηθεί. Τα είπε μετά το γάμο όλα αυτά. Αλλά και εκείνος δεν ήθελε το γάμο. Δεν ήθελε να σε παντρευτεί? Όχι, με το ζόρι, ας πούμε. Αλλά επειδή ήταν να φύγει, ναυτικός ήταν να φύγει. Και επειδή έπρεπε η αγωνιαστικιά του να ήμουν, η γυναίκα του επέτρεπε. Γιατί έτσι να πήγαινα δεν τον επιτρεπόταν να μπω έτσι, σαν τι. Να πας μαζί του στο ταξίδι, ναι, εννοείς. Ναι, ναι. Και έτσι παντρευτήκαμε, δηλαδή εκείνος με το ζόρι, δεν ήθελε. Δηλαδή ο γάμος έγινε και αρπακόλα, δηλαδή γρήγορα. Δεν το ήξερε και η μάνα του, φυσικά, γιατί παντρευτήκαμε. Η μητέρα του σε είχε γνωρίσει νωρίτερα, δηλαδή σε είχε πάει και σε είχε συστήσει ο Ηλίας? Ναι, ναι. Γνωριστήκαμε στο σπίτι του. Η αντίδρασή της ποια ήταν, σε σένα? Ήταν λίγο σκληρή. Δηλαδή σκληρή. Δεν ήθελε καθόλου για μένα, ναι. Μέχρι που με είχε βγάλει και είχε κρύψει τα χρυσαφικά της και νόμιζε ότι... Και είπε στον άντρα μου, ας πούμε, ότι τα έκλεψα. Σε κατηγόρησε ότι τις, ναι, τα έκλεψες? Ναι, με κατηγόρησε. Ότι τα έκλεψα. Και, λέω, και ο Ηλίας πώς αντέδρασε σε αυτό? Σε αυτό αντέδρασε φοβερά. Λέει, ψάξε τα και βρες τα. Λέω, σε παρακαλώ, Ηλία, λέω, πάρε το 100, να έρθει να διαπιστώσω ότι δεν είμαι κλέφτρα. Εγώ μπορεί να πείνασα, αλλά έτσι το χέρι μου δεν έχω κλέψει. Σε υπερασπίστηκε δηλαδή, ναι, ο Ηλίας εκείνη, ναι, τη στιγμή? Ναι, και την ημέρα με βούτυξε και φύγαμε από το σπίτι. Εσύ πιστεύεις ότι ο Ηλίας δεν ήθελε να σε παντρευτεί αρχικά γιατί δεν είχε τόσο δυνατά αισθήματα για σένα ή γιατί δεν ήθελε να παντρευτεί? Όχι, δεν ήθελε για το γάμο. Ότι με ήθελε εμένα, ναι. Αλλά επειδή ήταν και η δουλειά του αυτή ναυτικός, έπρεπε να... ένα από τα δύο, ή αραβώνας ή γάμος. Ήταν δυσάρεστη εμπειρία για σένα όλο αυτό? Το γεγονός δηλαδή ότι επιβλήθηκε ουσιαστικά στον Ηλία εντός εισαγωγικών να σε παντρευτεί? Ναι, είχε. Άλλαξαν κάποια πράγματα? Ναι, αλλάξαν. Δηλαδή, θέλαμε ο ένας τον άλλον, αλλά με διαφορετική
η ζωή, δηλαδή. Μετά τι έγινε, έπαψε να σε αγαπάει τόσο πολύ, έπαψε όχι, να σε φροντίζει, τι ακριβώς. Όχι, δεν έπαψε, πες αλλά ήταν διαφορετικός, αυτές. Δηλαδή ήταν κλειστός άτομο. Δηλαδή δεν ήταν έτσι να σε αγκαλιάσω, να σε χαϊδέψει, σαν να μια στοργή, δηλαδή, έτσι, να μου πει ότι με αγαπάει. Προσπάθησες να τον κερδίσεις ξανά. Προσπάθησα. Μόνο ήταν, συγγνώμη που θα το πω, ήταν μόνο για το κρεβάτι. Είχε καμία ανταπόκριση σε όλες τις κινήσεις που έκανες εσύ για να το ξανακερδίσεις? Όταν ήμασταν στο ταξίδι, έμεινα έγκυος. Φυσικά είχα κάνει και δύο εκτρώσεις. Δύο εκτρώσεις και στο τρίτο η κόρη μου... Δηλαδή το κράτησα το παιδί αυτό. Δεν το ήθελε το παιδί καθόλου. Καθόλου δεν τα ήθελε. Και μου είπε, ας πούμε, μόλις γεννήσεις, θα αφήσεις το παιδί στην πεθερά μου, ημερών τώρα, και να έρθεις μαζί μου. Γιατί δεν ήθελε το παιδί σας? Δεν, ήταν κατά. Δεν ήθελε παιδιά. Όταν εσύ έμεινες έγκυος, δεν τον ενημέρωσες γι' αυτό? Ναι. Τι σου είπε, θέλω να το κρατήσεις ή δεν θέλω? Μου λέει, δεν το ήθελε και ας πούμε κι εγώ κάπου... Μου είχε πει και ο γιατρός ότι... Και τρεις εκτρώσεις δεν μπορεί να καταστραφεί. Φοβήθηκες ότι μπορεί να μην μπορέσει και να ξανακάνει παιδιά, ίσως. Ναι, άλλο παιδί, ναι. Του το είπες αυτό το πράγμα, του έθεσες αυτό τον προβληματισμό? Ναι. Και τι σου απάντησε? Δεν τον ένοιαζε. Σου είπε απλά δεν με νοιάζει? Ναι. Δεν θέλω, δηλαδή δεν θέλω παιδιά, δεν με νοιάζει. Να μην κάνεις παιδιά. Δεν τα ήθελα τα παιδιά. Όταν ήρθε η στιγμή να γεννήσω, του στείλανε ένα τηλεγράφημα από την εταιρεία, ούτε απάντηση, ούτε τίποτα. Δεν ήταν δηλαδή την ώρα που γεννούσες? Όχι, μόνη μου κοντά σου. Μου είπες ότι σε απάτησε τελικώς. Ναι. Αυτό πότε συνέβη? Αυτό συνέβη μετά τη γέννα. Ήρθε, είδε το παιδί και μετά ξανά έφυγε. Μετά από 3 μήνες, 4, μου στέλνει αυτό το γράμμα ότι είμαι στην Αγγλία και ότι γνώρισα μία γυναίκα και θέλω να μείνω μαζί της και την αγαπάω. Αλλά όταν έρθω θα τα πούμε από κοντά. Φυσικά εγώ ταράχτηκα και το δίνω το γράμμα στη πεθερά μου και όταν το διάβασε και εκείνη, η πρώτη της κουβέντα ήταν... Βλάκας είναι, λέει, που τα γράφει. Όταν ήρθε ομολόγησε ότι ήταν στην Αγγλία. Ναι. Μου έδειξε και φωτογραφίες που έχουν βγει στο Λούνα Πάρκ. Και... Ένα λεπτό. Τι φωτογραφίες? Σε αυτήν να είναι. Με αυτή την κοπέλα. Σου έδειχνε φωτογραφίες του με την... Ναι. Με τη γυναίκα αυτή. Ναι. Με ποια λογική? Για να σου αποδείξει ότι υπάρχει. Ναι. Ότι είναι αυτή και ότι... Ήταν μαζί της, δηλαδή με όσο καιρό έλειπε από το καράβι, είχε ξεμπαρκάρει. Και λέω, γιατί, τι έγινε, γιατί το κάνεις αυτό, τι συμβαίνει. Μου λέει, κοίταξε να δεις Στασία, θέλω, λέει, να χωρίσουμε, ο λόγος. Λέει, να χωρίσουμε, να πάρουμε διαζύγιο, να πάω στην Αγγλία, να παντρευτώ αυτή να είναι. Στην Αγγλίδα και να πάρω την υπηκότητα. Και μετά μόλις πάρω την υπηκότητα, να την χωρίσω και μετά να σε φωνάξω εσένα. Ναι. Του λέω, είσαι καλά, του λέω. Δηλαδή προσπάθησε να σου παρουσιάσει όλη αυτή την κατάσταση ότι δεν είναι έρωτας, δεν είναι αγάπη και το κάνει καθαρά για να πάρει την υπηκότητα. Ναι. Του είπες πόσο σε πληγώνει. Γιατί πρέπει να σου πω ότι σε παρακολουθώ όλη αυτή την ώρα, αλλά έχεις λιγάκι μια απαθή στάση. Δηλαδή μου τα λες όλα αυτά, μου τα περιγράφεις, αλλά δεν βλέπω καθόλου πάθος, δεν βλέπω καθόλου παράπονο ή πίκρα.
Εκείνος φάνηκε ότι λυπήθηκε από όλη αυτή την ιστορία που έχει προκαλέσει αυτό το πράγμα. Δεν λυπήθηκε. Όχι. Τι ήταν πρακτικό. Δεν τον ένοιαζε. Να τελειώνουμε. Να τελειώνουμε ήταν. Ναι. Αυτό ήταν. Και αμέσως το ξεκίνησα το διαζύγιο. Είχε φίλο δικηγόρο αμέσως. Μέχρι που μου βάλανε ότι εγώ έφταιγα. Με ποια αιτία. Ότι εγώ ότι απατούσα εγώ τον άντρα μου, ότι εκείνο. Μέχρι όταν το διάβασα φυσικά το χαρτί του δικηγόρου και το άσκησα. Είχε συμβεί τέτοιο πράγμα, τον είχες απατήσει ποτέ. Αν τον είχα απατήσει, όχι. Βρεθήκατε ποτέ πρόσωπο με πρόσωπο να του λες πώς με κατηγορείς ότι σε απατώ, αφού εσύ το έκανες. Όχι, ήμασταν μαζί. Ήμασταν μαζί μέχρι να πάρει το διαζύγιο. Δηλαδή μένατε μαζί την ώρα που σε κατηγορούσε ότι τον απατάς. Ναι, να μην μαθευτεί ούτε η μάνα του να το ξέρει, ούτε και η δική μου. Για ποιο λόγο, αφού χωρίζατε. Δεν ήθελε. Ο λόγος ήταν για να μην μπουν στη μέση και γίνει βαβούρα. Και εγώ έκλεινα το στόμα μου. Και μέχρι και τώρα μια ζωή κλείνω το στόμα μου. Δεν μιλάω. Αυτό εσύ που γιατί δεν απευθύνθηκες κάπου, στους γονείς σου. Μετά το απευθύνθηκα, γιατί όταν είδα ότι με βάζει και με κατηγορούσε και αυτά, τότε το είπα. Στο και σπίτι έτσι... η συμπεριφορά του ποια ήταν καθ' όλη αυτή τη διάρκεια στην οποία περίμενα το διαζύγιο. Δεν είναι ψυχρά. Εγώ αλλού κοιμόμουν και εκείνος αλλού. Να σε ρωτήσω κάτι. Υπήρξε φορά που μίλησα με αυτή την άλλη γυναίκα μέσα από το σπίτι σας. Ναι. Τηλέφωνα, γράμματα. Έπαιρνε τηλέφωνα μπροστά σε μένα. Ναι. Και μιλάγανε με τις ώρες. Με πείραζε, αλλά τι να έκανα. Θέλεις να σου πω κάτι. Θεωρώ ότι είναι περιττό να κλαις για ένα πράγμα το οποίο, εν πάση περιπτώσει, έχει τελειώσει στη ζωή σου. Και θεωρώ ότι αφού μπόρεσες και είχες δύναμη εκείνη τη δεδομένη στιγμή που έχεις τον άντρα σου μέσα στο σπίτι σου και μιλάει με μια άλλη γυναίκα έτσι ανοιχτά και έτσι ευθέως, θεωρώ ότι είσαι πολύ δυνατή. Δεν είχα πουθενά στήριγμα από κανέναν να με υποστηρίξουν. Πόσο καιρός πέρασε που ήσασταν στο ίδιο σπίτι και περνούσατε και τη διαδικασία διαζύγιο. Μέχρι που όταν το είπα στη μητριά μου, ας πούμε, και πήρα μερικά πράγματα, πήρα και το παιδί και πήγα στο σπίτι της και εμένα. Δεν άντεχες άλλο αυτή την κατάσταση με την άλλη γυναίκα, να επικοινωνεί με εκείνη. Ναι. Και όταν πήγα και της τα εξήγησα όλα, μπήκε και στη μέση η μητριά μου και τελικά δεν βγήκε τίποτα, δηλαδή παρόλο που μπήκε στη μέση να μας τα φτιάξει, ξέρω εγώ. Και όταν πήγα εγώ να πάρω κάτι πράγματα την ημέρα, η πεθερά μου είχε κλείσει το σπίτι για να μην της πάρω τα πράγματα. Είχε κλειδώσει το σπίτι. Και χτυπάω όλο, γιατί άλλα, είχε αλλάξει αντικλείδια, είχα κλειδί εγώ για να πάρω τα πράγματα του μωρού. Λέει τι, για να βουτήξει τα πράγματα. Λέω τι να τα κάνω τα πράγματα. Θέλω τα δικά μου. Λέει δεν σου ανοίγω. Όταν έρθει ο Ηλίας, είχε κρυφτεί, είχε φύγει, δεν ξέρω. Από εκείνη την ημέρα που πήρατε το διαζύγιο τον έχεις ξαναδεί. Όχι. Τον είχα δει όταν άρχισε να παίρνω. Γιατί πήρα την επιμέλεια εγώ του παιδιού. Ήρθε ποτέ να δει το παιδί. Για να έρθει να δει το παιδί, όχι. Ποτέ. Όχι, γιατί ταξίδευε σε ρί. 3 χρόνια σε ρί ταξίδευε. Μετά τρία χρόνια ερχόταν η γιαγιά της και την έπαιρνε από το σπίτι και τον έβλεπε. Και η κόρη μου ακόμα σπανίως. Δεν δεχόταν δηλαδή να έρθει στο σπίτι να δει το παιδί. Για να έρθει. Είχε έρθει μία φορά. Την ημέρα αυτή που ήρθε ξανά πώς αντιμετώπισε. Τίποτα δεν είναι. Σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Ναι, σαν να μην μπήκε μέσα. Μιλήσαμε με τη μικρή, μιλήσα και εγώ.
Τίποτα άλλο. Όταν εσύ τον ξαναείδες, σκέφτηκες, είχες καθόλου ελπίδες μέσα σου ότι μπορεί να ξαναγίνει κάτι μεταξύ σας, είχαν σβήσει εντελώς τα συναισθήματά σου για εκείνον? Εγώ ήλπιζα ότι θα μήπως μίξουμε μαζί. Γιατί μια φορά τον είχα παρακαλέσει να σμίξουμε για λόγω του παιδιού. Και εκείνος αρνήθηκε. Πώς χαρακτηρίζεις όλο το αυτή τη στάση? Δεν ξέρω. Ίσως δεν μου αγαπούσε, ίσως ήθελε να κάνει τη δουλειά του, δεν ξέρω. Κύριε Ηλία, θέλετε να περάσετε μέσα να μας πείτε λιγάκι τη γνώμη σας? Να προσπαθήσω. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Χρόνια σου πολλά. Επίσης. Χρόνια πολλά, καλή χρόνια. Καλή χρόνια. Καθίστε. Να καθίσω εδώ. Ναι. Σας βλέπω τόση ώρα απ' έξω και είστε διστακτικό στο να μπείτε μέσα. Αισθάνομαι ότι δεν, τα ζητούμενα μεταξύ σας τα γνωρίζετε πολύ καλύτερα από ό,τι τα γνωρίζω εγώ και νομίζω ότι μπορείτε να κάνετε ένα διάλογο και να τα συζητήσετε όλα αυτά τα πράγματα. Έτσι δεν είναι? Άλλωστε πρόκειται για τη ζωή σας. Το βασικότερο απ' όλα είναι το γεγονός ότι έχετε ένα παιδί μαζί. Και από ό,τι μου λέει η Τασούλα, δεν το βλέπετε. Δεν περνάτε να το δείτε, δεν ενδιαφέρεστε γι' αυτό. Δεν είναι έτσι. Το επισκέπτεστε? Με επισκέπτεται, δεν γίνει. Η κόρη σας εννοείται. Όταν λέτε, μου εξηγείτε λίγο, πείτε μου λίγα πράγματα, μην είστε τόσο λακωνικός. Η Μαρία και σήμερα έρθε σπίτι. Να. Και την είδα. Έρχεται από πλευράς μου όσο πιο συχνά μπορώ τη ζητάω, από πλευράς της όποτε εκείνη μπορεί. Δηλαδή το πόσο συχνά είναι αυτό, 15 μέρες, 10 μέρες, 20 μέρες καμιά φορά, έρχεται η Μαρία. Να τα πούμε λιγάκι πιο απλά τα πράγματα. Ναι. Επειδή εδώ έρθει η Τασούλα και μας άνοιξε την καρδιά της και μας είπε κάποια πολύ βασικά πράγματα, είναι σαφές ότι έχετε τη δική σας άποψη και είναι σαφές ότι θα μας την πείτε. Γιατί μπορεί μερικά πράγματα να μην είναι έτσι όπως τα λέει η Τασούλα. Καθένας τα βλέπει από τη μεριά του. Έτσι. Αλλά από εκεί και πέρα μας έχει πει κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Το γεγονός δηλαδή ότι παντρευτήκατε και μετά από αυτό το γάμο, τον οποίο εσείς δεν τον θέλατε. Το γάμο. Τα πράγματα άλλαξαν. Ψυχραθήκατε πολύ και μετά από κάποιο χρονικό διάστημα και αφού η Τασούλα έμεινε έγκυος και εσείς δεν θέλατε το παιδί. Ναι. Και της είπατε να πάει να το γεννήσει και μετά να το αφήσει τη μητέρα σας. Αυτό είναι για το παιδί που λέτε, ναι. Πριν από αυτό είχαν μεσολαβήσει άλλες δύο εγκυμοσύνες. Ναι, τις οποίες ναι. Και γι' αυτό το λόγο μάλιστα σας παρακάλεσε κιόλας να το κρατήσει, γιατί φοβόταν ότι μπορεί να υπάρξει πρόβλημα με την υγεία της. Πέρα από όλα αυτά, εσείς δεν το θέλατε αυτό το παιδί. Εν πάση περιπτώσει, το κράτησε η Τασούλα το παιδί και από εκεί και πέρα άρχισε ένας, κατά τη γνώμη μου, μια χαοτική κατάσταση, στην οποία δεν βρισκόσασταν, λέγατε μόνο γεια. Δεν είχατε ουσιαστική επικοινωνία, δεν ήσασταν αντρόγινο. Μετά από κάποιο καιρό προέκυψε στην Τασούλα μια άλλη γυναίκα στη ζωή σας. Και το αντιμετώπισε και αυτό. Θέλετε να πείτε πέντε πράγματα πάνω σε αυτά, γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ απλά. Ας μην το φιλοσοφήσουμε. Ξέρετε πολύ καλά τι έχει έρθει και τι λέει εδώ η Τασούλα. Είναι η ζωή σας. Ως προς αυτά τα πράγματα, τι έχετε να τις απαντήσετε? Και είναι σαφές ότι δεν είναι πλέον ζητούμενα. Δηλαδή, δεν αισθάνομαι ότι θα αλλάξει κάτι αν τις απαντήσετε σε αυτά. Αλλά είναι η μητέρα του παιδιού σας. Και τη βλέπετε να τα κρίζει. Θεωρώ ότι δεν θα σας κοστίσει τίποτα να της δώσετε κάποιες απαντήσεις. Και να της πείτε την άποψή σας. Καλά, ας πω τι νιώθω. Με το ότι η παρουσία μου εδώ και η θέση της, η στάση της, με έκανε να νιώσω. Εγώ θέλω να σου πω με δύο κουβέντες ότι νιώθω ότι εδώ το έπαιξες θύμα αποκλειστικά. Δεν θέλω να πω με αυτό ότι εγώ ήμουν άψογος μαζί σου και αλάνθαστος και άμυρος ευθυνών. Θέλω μόνο να σου πω κάτι που μπορεί να βοηθήσει, να σε βοηθήσει και σένα και τα παιδιά που έχεις, ότι πάρε λίγο την ευθύνη σου. Αναγνώρισε λίγο τη συμμετοχή σου στις αποτυχίες της ζωής σου και σε ό,τι πάει στραβά στις κακοτυχίες. Και αυτό θα σε βοηθήσει να γίνεις και λίγο πιο υπεύθυνη. Δεν θα αλλάξει τίποτα από το παρελθόν. Το μέλλον. Γιατί δεν είναι υπεύθυνη στα παιδιά μου. Αναγνώρισε κάπου την ευθύνη σου σε όλα αυτά, σε όλα αυτά που είπες, που κατάλαβα, είδα όλοι μια... Όλοι κάνουμε στη ζωή μας λάθη. Εντάξει. Αναγνώρισε και λίγο το ποσοστό συμμετοχής της δικής σου ευθύνης στις κακοτυχίες που σου συνέβησαν και μην τα παρουσιάζεις όλα ότι προέρχονται από άλλους. Από μένα, από τη μητέρα μου, από τον ένα, και από τον άλλο. Από αυτό μου. Γιατί αυτό θα σε βοηθήσει να γίνεις πιο υπεύθυνη. Μα και για αυτό τον θέλω αυτό να σου μου. Πω και μόνο έτσι με δύο κουβέντες. Και εσύ είσαι υπεύθυνος. Και η μάνα σου. Ναι, υπεύθυνη. Το αναγνωρίζω.
Δεν είπα αντίρρηση. Τα σουλά. Δεν έφερα καμία αντίρρηση. Ακούσαμε ένα λεπτάκι τα σουλά. Αν θέλεις να το πεις κάποια βασικά πράγματα, επειδή εμένα δεν μου παραδέχτηκες ότι έχεις κάνει κάποια λάθη. Αν πιστεύεις ότι έχουν γίνει, πες του τα. Αν δεν πιστεύεις ότι έχουν γίνει, πες του ότι δεν πιστεύεις ότι έχουν γίνει. Απλώς μίλησέ του. Όταν μη συζητάμε γενικολογίες εδώ. Όχι, απλώς λέω. Σου λέει ένα συγκεκριμένο πράγμα. Συγκεκριμένο. Φταίς και εσύ. Και δεν το αναγνωρίζεις. Δεν παίρνεις την ευθύνη αυτού του πράγματος. Τι έχεις να το απαντήσεις. Επί της ουσίας όμως. Εγώ και αυτή την εποχή που γνώρισε τη γυναίκα αυτή, δεν είχα κανένα λάθος. Το λάθος μας ήταν και οι δύο, ας πούμε, που μας παντρέψανε η δική μου. Ό,τι είπα δεν άκουσες τίποτα, πήγε έτσι, χάθηκε. Δεν περίμενα και να τα ακούσεις. Απλά κλήθηκα εδώ και το είπα. Θέλεις να τα πεις όμως λίγο πιο συγκεκριμένα. Τι να πω τώρα, να αρχίσω ιστορία μια ζωή. Να τις πεις λίγο πιο συγκεκριμένα. Αυτά τις τα έχω πει της ίδιας άπειρες φορές. Και πώς αντιδράει. Όπως και τώρα. Τώρα βασικά δεν μπορώ να δω την αντίδρασή της, γιατί δεν της λες κάτι συγκεκριμένο. Της λες να αναλάβεις την ευθύνη σου. Και σου λέει να αναλαμβάνω. Έχεις κάποια βασικά δεδομένα τα οποία αποδεικνύουν ότι δεν έχει αναλάβει την ευθύνη της. Τη ρωτήσατε συγκεκριμένα, είχε εκείνη άλλες εξωσυζυγικές σχέσεις. Όχι, σας λέει, δεν είχε. Δεν ήξερε τίποτα. Υποστηρίζεις ότι είχε. Πάρα πολλά ακόμα. Ένα χειροπιαστό, ένα κραυγαλαίο είναι αυτό. Ένα λεπτό. Η ίδια ξέρει γιατί μιλάω, ναι. Έτσι. Να τα εξηγήσω σε εσάς, να τα εξηγήσω. Στην ίδια την εξηγήσω. Να μου τα εξηγήσεις, γιατί όταν λες ότι σε απατούσε, είναι βαριά κατηγορία. Γιατί. Φαντάζομαι ότι δεν είναι βαριά άνθρωπο. Κατηγορία. Είχε το ελεύθερο από μένα. Αυτό που είχαμε αναλάβει σαν υποχρέωση, εφόσον έλειπα και ήμουν αλλού και εκείνη ήταν εδώ, να έχουμε μία ειλικρίνεια και μία ευθύτητα. Και όπως είχα εγώ, δεν είχε εκείνη. Αυτό ήταν το βασικό μου πρόβλημα. Δηλαδή σε απάτησε εκείνη και σε πρόδωσε πρωτού, κάνεις εσύ αυτή την κίνηση με αυτή την άλλη γυναίκα. Όχι. Αυτό δεν το ξέρω. Πώς ξέρεις ότι σε απατούσε. Αυτό έγινε γιατί μετά. Μου σύστησε τον εραστή της όταν επέστρεψα. Όταν μου έστειλες το γράμμα και όταν ήρθες, μετά από κάτι μήνες, είχες βγάλει φωτογραφίες, βγήκε με την κοπέλα σου μαζί. Μετά γνώρισες τον Αλέκο. Δεν τον είχα αναγνωρίσει. Από δεν την είχες. Δεν τον είχα γνωρίσει τον Αλέκο. Δεν τον είχες γνωρίσει πριν επιστρέψω. Ναι. Όχι. Από ό,τι κατάλαβα, ισχυρίζεσαι ότι όταν επέστρεψε το ταξίδι, σου σύστησε τον Αλέκο. Ως τι, ως τον εραστή της. Ναι. Έμαθα από τη μητέρα μου ότι έχει σχέση και κάποτε άρχισε να έρχεται κάποιος. Γνωστός της. Τον οποίον τον δέχτηκα εγώ σαν γνωστό της, φιλικά. Της είπα εγώ τα δικά μου. Τις δικές μου περιπέτειες, μου είπε και εκείνη τις δικές της. Τώρα όμως δεν το δέχεται, ή δεν θυμάται, ή δεν το δέχεται. Ένα λεπτό, όταν το λες αυτό, τι εννοείς. Της είπα τις περιπέτειές μου και μου είπε τις δικές της. Γιατί είχα κι εγώ συνάψει κάποιες σχέσεις όσο έλειπα, όσο ταξίδευα. Και πώς αντέδρασες αυτό η γυναίκα σου. Δεν αντέδρασε και ευχάριστα. Είχε πρόβλημα μόνο για τη δική μου στάση. Δεν είχε όμως για τη δική της, που ήταν αντίστοιχη με τη δική μου. Όταν εσύ της είπες για αυτές τις σχέσεις που είχες συνάψει, αυτούς τους δεσμούς, σου είπε και εκείνη ότι και εγώ το ίδιο έχω κάνει. Μου είπε καταρχάς ότι όσο έλειπα έκανε μία έκτρωση. Α, ναι, ήταν έγκυος όταν επέστρεψα. Ήταν έγκυος, τώρα το θυμήθηκα. Δεν ήταν δικό σου το παιδί. Αφού έλειπα εγώ από τα μήνες, πώς γίνεται. Ήταν έγκυος το δεύτερο μήνα. Τι λες τώρα αυτά. Δεν τα θυμάσαι. Τι λες τώρα, σοβαρολογείς. Δεν τα θυμάσαι. Σοβαρολογείς τώρα. Μετά από 7 μηνύ απουσία μου, δεν ήσουν έγκυος στο δεύτερο μήνα. Στο δεύτερο, στον πρώτο, κάπου εκεί. Πώς γίνεται να ήταν δικό μου το παιδί. Κάποτε μου το ομολόγησες γιατί έβλεπα ότι δεν έχεις περίοδο. Τι λες τώρα. Τώρα τι λέω. Όλα αυτά που λες τώρα αυτή τη στιγμή είναι λάθος. Ή έχεις τόσο μεγάλη σύγχυση που τα έχεις αποβάλει και πράγματι δεν θυμάσαι ή θέλεις να το ισχυρίζεσαι. Εγώ δεν μπορώ να το ξέρω αυτό. Όχι. Δεν μπορώ να ξέρω τι συμβαίνει με μένα, πόσο μάλλον μαζί. Ένα λεπτάκι. Θέλεις να σου πω κάτι. Σου λέει κάποια βασικά πράγματα. Ναι. Τόση ώρα μου έλεγες όλα αυτά τα πράγματα και φαντάζομαι ότι ήθελες να ακούσεις την άλλη άποψη. Αν αυτά τα πράγματα που ισχυρίζεται δεν είναι αλήθεια, δεν είναι τότε αλήθεια. Πρέπει να σου πω ότι η αντίδρασή σου είναι εντελώς παρανοϊκή.
Γιατί είναι δυνατόν. Δηλαδή είναι δυνατόν, αν δεν είναι αλήθεια, να αντιδράς και αυτόν τον τρόπο και να λες απλά ένα όχι. Τι να κάνω. Φαντάζομαι ότι χρησιμοποιείς άλλα εκφραστικά μέσα από τη στιγμή που ισχυρίζεται ότι έμεινες έγκυος και τον απάτησες με άλλο άντρα. Όχι, δεν είναι έτσι. Αυτό μόνο έχεις να το πεις, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Και ούτε είναι αλήθεια αυτό. Καλά, εγώ δεν εκπλήσωμαι με αυτά, γιατί είμαι συνηθίσει εγώ τέτοια στάση. Αλλά τους υπόλοιπους που σ' ακούνε δεν ξέρω. Προχθές, μόλις προημερών, μίλησα μαζί σου στο τηλέφωνο, ζητάω τη Μαρία, δεν είναι. Ζητάω την Τασία, δεν είναι εδώ. Η Τασία μου μίλαγε, η Τασία δεν ήταν εδώ. Μη μου πει πάλι όχι. Μαζί σου μίλησα στο τηλέφωνο και μου είπες δεν είναι εδώ η Τασία. Η Τασία δεν είναι εδώ. Έτσι μου είπες. Ζήτησα τη Μαρία, δεν είναι εδώ. Ζητάω την Τασία, δεν είναι εδώ. Και μου μιλάει εσύ. Ποια Τασία ζητούσα καμιά. Αφού δεν είναι μόνο εγώ. Άντε πάλι. Γιατί ισχυρίζει ότι μπορεί να. Αφού δεν είναι μόνο εγώ. Δεν γνωρίζω τη φωνή της. Γιατί να μην ήθελε να μιλήσει. Εγώ. Δεν είναι ότι δεν ήθελε να μιλήσει. Μήπω ήταν η νύφη τη κυρία Σούλα. Αυτό δεν το ξέρω. Τη κυρία Σούλα η νύφη. Γιατί εγώ. Εδώ ήρθα στο σπίτι μου. Εγώ τη φωνή σου άκουσα τώρα. Μη μου ζητάς να δεχτώ ότι έμπλεξα και τη φωνή σου. Στο τηλέφωνο που έχω της κυρίας Σούλας, έτσι, δεν έχω κι άλλο. Εγώ να σου πω ότι δεν ήμουνα με τίποτα. Εσύ μου το είπες. Έχεις και σωσία στη φωνή, εκτός αν έχεις σωσία στη φωνή. Όχι και σωσία. Μήπως ήταν η νύφη της κυρίας Σούλας. Τασία, σε γνωρίζω. Έχω την ατυχία να σε γνωρίζω 15 και πλέον χρόνια. Τη φωνή σου τη γνωρίζω. Στην αρχή, όταν μου είπες μένα όχι. Γιατί να σου πω όχι και να το κλείσω. Εμένα ρωτά. Δεν το κλείσες, μου μίλησες. Αλλά σαν κάποια άλλη, όχι σαν εσύ, σαν Τασία. Εσύ μου δήλωσε ότι σε έλεγε λύπη. Μου μίλησες. Εγώ. Εσύ μου μίλησες. Να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή μου είπες ότι τις είπες για τις δικές σου περιπέτειες και εκείνη σου είπε για τις δικές της. Ναι. Εσύ πώς αντέδρασες όταν έμαθες ότι η Τασία είχε φτιάξει άλλο, είχε άλλο δεσμό, όταν έλειπες. Α, εγώ το θεώρησα φυσικό αυτό. Αντίστοιχο με τη δική μου στάση και φυσικό. Εκεί που είχα πρόβλημα είναι η υποκρισία και η απόκρυψη. Γιατί το θεώρησες φυσιολογικό? Γιατί της είχα δώσει το ελεύθερο. Δηλαδή, τις είχες επιτρέψει να πηγαίνει με όποιον άντρα θέλει όταν λείπεις? Ναι. Για ποιο λόγο? Γιατί πίστευα ότι έτσι είναι καλύτερα και για τους δυο μας. Επειδή ταξίδευες πολύ καιρό έξω. Ανώριμο ήταν αυτό. Δεν ισχυρίζομαι ότι ήταν σωστή η στάση μου και όριμη. Αυτό που σε ρωτάω, θέλεις να σου πω κάτι. Δεν πάω να εξετάσω τον τρόπο ζωής σου και τη στάση ζωής σου. Ο καθένας επιλέγει ό,τι θέλει. Και ούτε βρίσκομαι εγώ εδώ για να κρίνω. Mm-hmm. Αυτό που προσπαθώ να καταλάβω είναι αυτή την επιλογή την έκανες στη σχέση σου με την Τασούλα, mm-hmm. επειδή δεν είχες βαθιά αισθήματα για εκείνη, γιατί θέλω να, πρέπει να σου πω ένα πράγμα. Mm-hmm. Δεν κρίνω, δεν ξέρω, αλλά πρέπει να σου πω ότι όταν είσαι ερωτευμένος, δεν το αντέχεις αυτό το πράγμα. Mm-hmm. Σε προδίδει ο άνθρωπός σου αν το κάνει αυτό. Mm-hmm. Εσύ γιατί το επέτρεπες, δηλαδή πώς άντεχες? Δεν μπορώ να το απαντήσω αυτό. Ήσουν ερωτευμένος με την Τασούλα τότε? Την αγαπούσες? Εγώ είχα ψυχραθεί βασικά από το ότι αρνήθηκε να με ακολουθήσει στο πλοίο και προτίμησε να μείνει μακριά μου. Εγώ το είδα αυτό, το ένιωσα σαν απομάκρυση, σαν άρνηση, ενώ υπήρχε δυνατότητα να έρθει μαζί μου. Γιατί θέλησε να μείνει μακριά? Το αρνήθηκε. Ίσως γιατί όταν ήταν στο πλοίο δεν πέρασε και καλά, γιατί η στάση της ήταν τέτοια που δεν βοήθησε να περάσει καλά. Και εμένα μου δημιούργησε προβλήματα. Εγώ όμως έπρεπε για να ταξιδεύω. Δεν μπορούσα να μείνω εδώ. Και επέμενα να της προτείνω να έρθει μαζί μου. Εκείνη το αρνήθηκε. Αυτό με έκανε, με ψύχρανε πολύ. Γιατί ένιωσα ότι διαχωρίζει κάπου τη θέση της. Δεν επιδιώκει, δηλαδή δεν κάνει τα πάντα για να, είναι, για να είμαστε μαζί. Από εκεί και πέρα και εγώ έκανα τις επιλογές μου και εγώ πήρα με τη σειρά μου απομακρύνσεις. Γιατί αρνήθηκες να πας μαζί του? Μην μου πεις ότι είχε γεννηθεί η Μαρία, πολύ πριν γεννηθεί η Μαρία. Να σε βοηθήσω να θυμηθείς το λέω αυτό, έτσι. Αυτό ήταν όταν ήμουνα... γιατί μια φορά ταξίδι κάναμε μαζί. Δύο φορές. Δύο φορές φύγαμε μαζί, την τρίτη αρνήθηκες.
Ξέρω ότι δεν σου ήταν ευχάριστη η παραμονή στο πλοίο. Αυτό το είπα και το ξέρω και το αναγνωρίζω. Και το ξέρεις πολύ. Αυτό πάνε. Έχει μεγάλη συμμετοχή όμως η δική σου στάση στο πλοίο. Από την άλλη, πιστεύω ότι αν υπήρχε περισσότερη διάθεση και περισσότερη ένταση να είμαστε μαζί, θα δεχόσουνα να έρθεις μαζί μου. Έτσι το νιώσα εγώ, έτσι. Όταν είχες... Εγώ ένιωσα ότι για σένα πιο εύκολο να μείνεις σπίτι και να παίρνεις τα εμβάσματα και να γνωρίσεις και τον Αλέκο, χωρίς να λέω ότι από πριν το είχες προετοιμάσει αυτό. Προέκυψε. Τι λες τώρα, φαντασία λες τώρα αυτή τη στιγμή. Εντάξει, αφού δεν θες να ακούσεις τώρα, τι με βάζουν και στα λέω. Αφού δεν θες να ακούσεις. Πώς δεν, σ' ακούω, σ' αφήνω και δεν μιλάς. Βλέπω, δεν βλέπω να μ' ακούς, μ' ακούς με ακούω. Τα αυτιά, δεν μ' ακούς με το μυαλό. Σ' ακούω. Δεν βλέπω, δεν το βλέπω να μ' ακούς. Γιατί δεν σε ακούω. Αυτό νιώθω. Αυτά που λες. Αυτό νιώθω ότι δεν μ' ακούς. Αυτά που λες. Νιώθω ότι δεν μ' ακούς και δεν είναι η πρώτη φορά που με κάνεις να το νιώθω. Γι' αυτό και κάποτε διαχώρισα τη θέση μου, γιατί ένιωσα ότι δεν άκουγες τίποτα. Αυτά τα πράγματα που τις λες τώρα, τότε τις τα είχες πει. Τις είχες πει ότι αυτή σου κίνηση, αν μείνεις μακριά μου, εγώ την αισθάνομαι, την απομάκρυνση, με ψυχραίνει, με πονάει. Μα ήμουνα σε ενδιαφέρουσα. Φταθείτε τώρα. Ήμουνα σε ενδιαφέρουσα. Δεν ήσουν. Μη θες πάλι να τι σου μη πω θέλω. Ή δεν θυμάσαι. Γιατί, δεν εσύ δεν θυμάσαι, Ηλία. Εντάξει, εγώ δεν θυμάσαι. Ήμουνα σε ενδιαφέρουσα και σου λέω, μου είπες εσύ, σου είπα κάτι όταν γεννήσεις, όταν γεννήσεις, μόλις έρθω από το ταξίδι και έχεις γεννήσει, έλα να φύγουμε μαζί. Και λέω, εντάξει, η αντίδρασή μου ήταν αυτή. Εντάξει, για να μείνω, να μην το ρίξω το παιδί. Ταξιδεύει και κάνει τη δική του ζωή. Όταν μου ήρθε εμένα το γράμμα και το διάβασε και η μητέρα της και είπε η μητέρα, η μόνη της λέξη που ήταν, βλάκας είναι και που τα έγραψε. Τα λένε αυτά, τα γράφουνε. Μετά από μήνες... Η μητέρα μου έχει άλλη νοοτροπία, βέβαια, δεν πρέπει να τα ανακοινώνουμε. Μετά από μήνες, με παίρνουν από την εταιρεία του και μου λένε τον Ηλία. Λέω, ποιον Ηλία. Λέει, τον Ηλία τον Πασά. Λέω, από ποιον, από πού παίρνει τηλέφωνο, από την εταιρεία. Λέω, δεν έχει ξεμπαρκάρει. Μα έχει ξεμπαρκάρει, λέει. Και έχει φύγει από το καράβι. Μετά, όταν γέννησα, να μην σας τα απολογώ, έμενα με την πεθερά μου. Όταν γέννησα, του στείλανε ένα τηλεγράφημα να σου ζήσει το κορίτσι, ξέρω εγώ. Ούτε ένα τηλεγράφημα πήρα. Από τον ίδιο. Να σε ρωτήσω κάτι, Λέα. Χρειαζόσουν απάντηση. Ναι. Πήρα τηλεγράφημα πράγματι. Ναι, πήρες. Έστειλες κάτι. Όχι, γιατί σε 10 μέρες ήρθε ο ίδιος. Επέστρεψα. Εγώ δεν ένιωσα απαραίτητο ήρθε... να σου στείλω απάντηση τότε. Ήρθε με κάτι στερεοφωνικά, να. Με κάτι πράγματα δικά του. Το είσαι αυτό παράπονο ότι δεν σου απάντησα στο τηλεγράφημα. Το τηλεγράφημα ξέρεις πόσο καιρό το πήρα μετά από όταν το στείλες. Το πήρα πολλές μέρες, κοντά στο μήνα. Εμένα μου είπαν ότι σε πήραν και τηλέφωνο από το καπιτάνιο. Όταν έστειλες το γράμμα για την κοπέλα από την Αγγλία, ήθελες να χωρίσεις με την Τασούλα. Μάλλον ήθελα να την τιμωρήσω γιατί δεν ήρθε μαζί μου, παρά να χωρίσω. Ήταν αλήθεια αυτή η σχέση. Ήτανε, ναι. Αλήθεια ήταν, ναι. Αλλά δεν ήταν κάτι σοβαρό στη ζωή σου και επέλεξε να τη το ανακοινώσει για να την πληγώσει ως αντίπεινα εντός εισαγωγικών για αυτό που είχε κάνει και είχε επιλέξει κάπου, να είναι μακριά σου. Κάπου πρέπει να υπήρχε και αυτή η διάθεση. Γιατί δεν είχα λόγους να το κάνω έτσι. Δεν με κυνηγούσε κανείς δηλαδή να τη ανακοινώσω, ναι και καλά, ότι έκανα σχέση, αν έκανα κάνα κατόρθωμα. Όταν επέστρεψες όμως ουσιαστικά, οδηγηθήκατε στο να χωρίσετε. Όταν επέστρεψα από τότε, ναι, από εκείνο το πλοίο, ναι. Mm-hmm. Αυτό το ήθελες κι εσύ ή το ήθελε μόνο η Τασούλα. Αυτό προέκυψε μετά από 6 μήνες, 7 μήνες. Για ποιο λόγο. Μετά την επιστροφή μου προέκυψε μετά από 6-7 μήνες. Γιατί είχαν προκύψει κατ' επανάληψη εμπαιγμή εις βάρος μου, από την Τασία βέβαια. Εννοείς με άλλους άντρες. Όχι απαραίτητα. Στην εργασία της, να πω κάτι συγκεκριμένα. Να.
στην εργασία της, μου είχε απαγορεύσει να τη ζητάω, να μπαίνω και να τη ζητάω και την περίμενα αναγκαστικά απ' έξω. Όταν κάποια στιγμή, κάποια από τις πολλές φορές που την περίμενα απ' έξω, μου είχε πει μάλιστα η ίδια. Σε είδε, λέει, ο εργοδότης μου και με ρώτησε ποιος είσαι και της είπα, είναι ο άντρας μου. Τι να του λέγα, είσαι ο φίλος μου. Και αυτό κάποτε μου το ξανά πει. Του είπα, με ρώτησε για σένα, ποιος είσαι, τι μου είσαι. Του είπα, είσαι ο άντρας μου, τι να λέγα, είσαι ο φίλος μου. Εγώ λοιπόν κάποια από τις φορές που περίμενα απ' έξω την Τασία να βγει, γιατί μου ήταν απαγορευμένο να μπω μέσα, βλέπω τον Μιχάλη, τον Αλέκο. Βλέπω τον Αλέκο, τον κύριο που είπαμε πριν, και μπαίνει μέσα. Λέω, τι γίνεται εδώ, κάτι δεν πάει καλά. Ο σύζυγος μένει απ' έξω και ο εραστής μπαίνει μέσα, ο πρώην εραστής, ό,τι ας ήθελε, ήτανε. Μπαίνω κι εγώ μέσα. Μόλις με βλέπει ο εργοδότης, της βάζει κάτι φωνές, με πετάει έξω. Ρωτάω την ίδια της, λέω, τι γίνεται εδώ, κάτι δεν πάει καλά. Ο Αλέκος έχει το δικαίωμα το ελεύθερο να μπαίνει, εγώ σε περιμένω απ' έξω, πάω να μπω, ενοχλείται ο εργοδότης σου από τη δική μου παρουσία και με τον άλλον δεν ενοχλείται. Πώς ερμηνεύονται όλα αυτά. Μου λέει, δεν ξέρω τίποτα. Δεν ξέρω τίποτα. Πάω, βρίσκω τον εργοδότη της. Του λέω αυτά και αυτά. Τι συμβαίνει εδώ, γιατί χθες μου βάλει τις φωνές, γιατί είμαι έτσι αποδιοπομπέως. Λέει, τι δουλειά είσαι εδώ, να είναι ο άντρας της εδώ και να έρχεται και ο φίλος της. Λέω, ποιος είναι άντρας και ποιος είναι ο φίλος της, εδώ κάτι παίζεται. Φίλος της, μου λέει, δεν είσαι. Βγάζω την ταυτότητά μου, το δείχνω του ανθρώπου, μόλις βλέπει το όνομα, έμεινε με ανοιχτό το στόμα. Λέει, εμένα σε έχει συστήσει σε μένα, λέει, σαν φίλο της. Και τον Αλέκο, τον άντρα της. Επειδή η Τασούλα προχώρησε τη ζωή της και δεν ξέρω αν εσύ παρέμεινες με αυτή τη γυναίκα που εξαιτίας της διέλυσες και το γάμο τότε. Όχι, βέβαια, καμία σχέση. Ούτε και την ξαναείδα την κοπέλα καν. Αυτό είναι ψέμα. Εντάξει, τώρα εσύ. Αυτό να είναι ψέμα. Δεν μπορώ να αποδείξω. Επειδή έχει προχωρήσει τη ζωή σου και επειδή είσαι αυτή τη στιγμή με έναν άλλον άντρα. Έχετε χωρίσει μάλλον. Και μου είπες ότι είσαι και ένα παιδί από αυτόν. Ναι. Και μου είπες ότι δεν ξέρεις το επώνυμό του. Μάλιστα. Πώς γίνεται αυτό. Μου τα είχε πει, αλλά δεν τα θυμάμαι. Το επώνυμό του. Το πόσο αποστόλου. Καιρό είχε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο. Με αυτό το άτομο είχα ένα χρόνο μαζί του και μετά για ένα διάστημα χωρίσαμε και σμίξαμε τυχαία. Μέσα στο ταξίδι. Ξέρει ότι έχει το παιδί του. Όχι, δεν το ξέρει. Γιατί δεν τον έχει ενημερώσει γι' αυτό. Έψαξα να το βρω, αλλά δεν μπορώ. Έχει εξαφανιστεί. Τα λιμέρια εκεί που συχνάζει. Τον αγαπάς αυτόν τον άνθρωπο. Σαν άνθρωπο, ναι. Είσαι ερωτευμένη μαζί του. Δεν ξέρω τι να πω, αν τον αγαπάω ή όχι. Για τον Ηλία τι νιώθεις. Για τον Ηλία τον αγαπάω και τον αγαπούσα και πάντα. Δηλαδή τον αγαπούσα και τον αγαπάω. Δηλαδή δεν τον μισώ. Δεν και αυτά παρόλο που μου έχει κάνει και ό,τι έχει συμβεί, δεν κρατάω κακία. Δεν είμαι άνθρωπος. Κακός. Εντάξει, αυτό... όλοι κάνουμε λάθη. Εντάξει. Σε τιμά αυτό που λες, Τασία. Το πιστεύω αυτό που λες και σε τιμά. Εγώ αισθάνομαι ίκτο, συμπόνια και κάπου και αποστροφή. Εγώ νομίζω ότι αυτό που πρέπει να κάνεις, και είναι πολύ βασικό, είναι για όλα αυτά, όλες τις επιλογές που έχεις κάνει στη ζωή σου, να καταλάβεις ότι ακόμα και αν είναι χειρότερες, ακόμα και αν έχεις κάνει τα μεγαλύτερα λάθη, δεν υπάρχει λόγος να προσπαθείς να το κουκουλώσεις. Δεν πρόκειται κανείς να σου ζητήσει το λόγο για αυτά που έχεις κάνει. Η ίδια θα ζητήσει το λόγο από τον εαυτό σου όταν κάποια στιγμή θα γυρίσεις πίσω, θα κοιτάξεις τη ζωή σου και θα δεις τα λάθος βήματα. Από τα λάθη μας μαθαίνουμε. Και από τα λάθη μας γινόμαστε καλύτεροι. Πρέπει να σου πω, Ηλία, ότι έχεις το θάρρος να της λες την άποψή σου για μερικά πράγματα και αυτό το εκτιμώ. Αλλά ίσως θα πρέπει να πάψεις να είσαι τόσο αυστηρός κριτής από τη στιγμή που πια δεν είστε αντρόγυνα. Έτσι δεν είναι. Είναι η μητέρα του παιδιού σου. Ίσως ως σύζυγος να πέτυχε δίπλα σου.
να μην ήταν αυτό που ήθελες. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι μεγαλύτερη οικειότητα και καλύτερη φιλική διάθεση νομίζω ότι θα τη βοηθήσουν σε αρκετά πράγματα. Και αυτό θα βοηθήσει και το παιδί σου, γιατί το παιδί σου μένει κοντά της. Σε πιστεύω ότι έχεις επικοινωνία με το παιδί σου και νομίζω ότι έτσι πρέπει να το διατηρήσεις. Γιατί ένα παιδί χρειάζεται και τους δύο γονείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε εδώ σήμερα. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.